Για να δούμε πώς κόβεται καταρχήν. Κορίτσια, τι μπάρκουλοι μου λέτε. Τύφλα να έχουν οι λαχανοδολμάδες. Μακράν. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, την παρέα της και τον οπερατέρ και σας χαιρετάμε πάλι στη κουζίνα μας. Καλώς ήρθατε, καλώς ήρθατε και καινούριοι φίλοι, έγιναν πολλές εγγραφές, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πριν ξεκινήσουμε μην ξεχάσετε να βάλετε like, αλλά μπορείτε να περιμένετε και μέχρι το τέλος του βίντεο που θα φτιάξουμε το φαγητό μας, θα το δοκιμάσουμε και θα το αναλύσουμε και εκεί να αποφασίσετε αν θέλετε να κάνετε εγγραφή ή όχι. Μην ξεχνάτε επίσης να μοιράζεστε το βίντεο με τους φίλους σας, αυτό με βοηθάει πάρα πολύ. Τι θα φτιάξουμε σήμερα? Σήμερα σας έχω ένα καταπληκτικό πιάτο. Τώρα που ξεκίνησε η εποχή των ζαρζαβατικών αγαπημένων όπως είναι οι μελιτζάνες, βλέπετε όλο το χειμώνα δεν έχω φτιάξει, οπότε ανοίγουμε τη σεζόν. Και ανοίγουμε τη σεζόν με ένα καταπληκτικό φαγητό, θα είναι οι μελιτζάνες, ρολά, μικρά ρολάκια στην κατσαρόλα. Λοιπόν, και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε γιατί υπάρχει διαδικασία. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 3 με 4 φλάσκες μελιτζάνες, προσπαθήστε να είναι μακρόστενες, 2 πιπεριές πράσινες, 4 ντομάτες, 1 μέτριο προς μεγάλο κρεμμύδι, 3 σκελίδες σκόρδο, 1 ματσάκι μαϊντανό και προαιρετικά μισό ματσάκι κολέντρο. Επίσης θα χρειαστούμε γύρω στα 700 γραμμάρια ανάμεικτο κιμά, αρκετή πάστα ντομάτας, περίπου 2 με 3 κουταλιές της σούπας, πάπρικα καπνιστή, ρίγανη μαύρο πιπέρι, ελαιόλαδο και αλάτι. Αυτά είναι τα υλικά μας. Έχω ανάψει το φούρνο στους 200 βαθμούς, γιατί τις μελιτζάνες τώρα που θα τις κόψουμε πρέπει λίγο να τις βάλουμε στο φούρνο για να μαλακώσουν, για να μπορέσουμε να τα τυλίξουμε μετά. Οπότε πάμε να κόψουμε τις μελιτζάνες, να τις ετοιμάσουμε. Λοιπόν, τις μελιτζάνες κόβουμε το πίσω μέρος και όπως είναι πρέπει να τις κόψουμε λωρίδες πολύ λεπτές. Περίπου μισό εκατοστό πάχος. Τόσο για να μπορέσουν όταν ψηθούν να είναι ευλίγιστες, να μπορέσουμε να τις τυλίξουμε. Τώρα, αν δεν σας βολεύει να το κόβετε πάνω στο ξύλο, μπορείτε να τις κάνετε και με αυτό το τρόπο. Νομίζω έτσι είναι καλύτερα. Ελέγχετε καλύτερα την κατάσταση γιατί βλέπετε το πάχος. Έτσι. Λοιπόν, εδώ ο οπερατέρ μας έδωσε μια πάρα πολύ καλή συμβουλή. Λέει ότι μπορούμε να κόψουμε και με άλλο τρόπο. Ποιος είναι ο άλλος τρόπος? Δηλαδή κόβουμε τη μελιτζάνα στη μέση. Τη βάζουμε πάνω στην τάβλα και κόβουμε με αυτό το τρόπο. Πολύ ωραίο. Να βλέπετε.
Γι' αυτό χρειαζόμαστε τον οπερατέρ όλες εμείς. Ορίστε. Λοιπόν, μέσα σε οποιοδήποτε ταψί που σας βολεύει, θα βάλουμε όλες τις μελιτζάνες με αυτόν τον τρόπο, θα τους βάλουμε λίγο αλάτι να τους ξεπικρίσουμε. Επίσης μπορείτε να τις κάνετε, να το βάλετε σε ένα οποιοδήποτε σκεύος με νερό και λίγο αλάτι και θα τα αφήσετε μέσα στο νερό. Εγώ δεν θέλω να το κάνω έτσι, θα το κάνω έτσι όπως σας τα δείχνω για να μην ποτίζουν και το νερό, να μην χρειαστεί να τα στίβω μετά. Ενώ έτσι, μόλις θα βγάλω λιγάκι υγρά, θα τις κάνω με μία πετσέτα κουζίνας και είμαστε ok. Λοιπόν, και με αυτόν τον τρόπο τα αφήνω για 10 λεπτά πάνω στο τραπέζι για να βγάλουν λίγο τα υγρά τους. Πέρασαν 10 λεπτά, βλέπετε έχουν βγάλει υγρά, έχουν υδρώσει και αρχίζουμε, τα σκουπίζουμε με μία πετσέτα και βάζω σε μία λαμαρίνα σκεπασμένη με αντικολλητικό χαρτί. Συνεχίζω εγώ. Αν έχει ποτίσει το χαρτί, το αλλάζουμε. Πήρα και τη δεύτερη λαμαρίνα γιατί δεν μου χωρέσανε όλα. Τώρα θα φτιάξουμε λίγο λαδάκι με πάπρικα καπνιστή για να λείψουμε λίγο τις μελιτζάνες μας. Βλέπετε πόσο λάδι βάζω. Θα βάλω άλλα τόσο, δηλαδή λίγο, μετά και στην κατσαρόλα. Δεν βάζουμε πολύ λάδι, δεν υπάρχει λόγος. Βάζω όλη την πάπρικα, εδώ είναι περίπου μισό κουταλάκι του γλυκού. Ανακατεύω. Δεν βάζω αλάτι, διότι οι μελιτζάνες έχουν αλάτι τώρα. Μπορεί και να σκουπίσαμε, αλλά παραμένει το αλάτι εκεί, οπότε μην το κάνουμε πολύ αλμυρό. Και όπως είναι οι μελιτζάνες μας, αλείφουμε λιγάκι και γεύση θα πάρουν και ωραίο χρώμα. Αν δεν σας αρέσει η καπνιστή πάπρικα, μην την κάνετε, βάλτε την κόκκινη πάπρικα απλά, την γλυκιά. Πιστεύω ότι το μεγαλύτερο κομπλιμάν που έχω πάρει στο κανάλι είναι κάποιες κυρίες οι οποίες μου λένε ότι μαγειρεύω πολύ ελαφριά. Αυτό είναι για μένα έπαινος μεγάλος. Θεωρώ ότι δεν πρέπει να κάνουμε πολύ βαριά. Μπορούμε να φάμε οτιδήποτε, αρκεί να μην το κάνουμε πάρα πολύ βαριά. Λοιπόν, τελείωσα με αυτή τη λαμαρίνα και συνεχίζω. Βλέπετε, είχα 4 μελιτζάνες μεγάλες. Είχα βάλει περίπου 30 ml και λιγότερο λάδι και μου έφτασε να αλείψω όλες τις μελιτζάνες. Δεν θα αλείψω από την άλλη μεριά, δεν υπάρχει λόγος. Τη γεύση τι πήρανε, το χρώμα θα πάρουν από μία μεριά και θα δείτε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, και βάζω και τις 2 λαμαρίνες. Και θα τους αλλάξω μετά τη θέση, λοιπόν, και περίπου θα χρειαστούμε 20 λεπτά για να μαλακώσουν. Δηλαδή δεν θέλουμε να ψηθούν εντελώς, θέλουμε λίγο να μαλακώσουν. Για να φτιάξουμε το κιμά μας, όσο οι μελιτζάνες μας είναι μέσα στο φούρνο, θα τρίψουμε ένα κρεμμύδι. Στο χοντρό τρίφτη. Αν δεν σας αρέσει ο χοντρός τρίφτης, μπορείτε να το τρίψετε σε ψηλό ή να το κόψετε μέσα στο blender. Αυτά είναι γούστα.
Εκεί δεν μπορώ να επεμβαίνω. Σημασία έχει τι υλικά θα βάλουμε, αλλά ο τρόπος κοπής είναι καθαρά θέμα προσωπικό. Και τρίβουμε σε ψηλό τρίφτη 3 σκελίδες σκόρδο. Γιατί τόσο πολύ θα μου πείτε, γιατί η μελιτζάνα και σκόρδο είναι πολύ αδερφάκια. Τέλεια, έτοιμα. Βάζουμε το κρεμμύδι και το σκόρδο μέσα στο κιμά μας. Τώρα πρέπει να κόψουμε την πρασινάδα μας. Είπα, αν δεν σας αρέσει κόλιαντρος φρέσκος, θα το παραλείψετε. Αλλά αν εν τέλει σας αρέσει, να ξέρετε ότι στο σκλαβενίτι πάντα υπάρχει φρέσκος. Αν δεν υπάρχει, δεν έχετε φρέσκο, μπορείτε να βάλετε ξερό. Λοιπόν, και τι κάνω. Βλέπετε όλες αυτές οι ουρίτσες, εγώ δεν θα τις πετάξω, θα κόψω εδώ, έτσι. Θα το κρατήσω στην άκρη και θα σας πω αργότερα τι θα τα κάνουμε. Λοιπόν, αυτό ψιλοκόβουμε. Όσο γίνεται πιο ψηλά. Επίσης, αυτό εδώ θα το αφήσω στην άκρη για να τα κόψω μετά από πάνω όταν θα είναι έτοιμο το φαγητό, για να δώσουμε μία φρεσκάδα στο φαγητό μας. Δεν πετάμε τίποτα. Λοιπόν, το κάνω λιγάκι πιο ψηλό. Τι άρωμα δίνει κόλιαντρο. Δεν ξέρω γιατί δεν το αγαπάνε οι περισσότεροι. Εγώ προφανώς από παιδική μου ηλικία, γιατί η μαμά μου το έβαζε συνέχεια και οι γιαγιάδες μου το βάζανε και έχω συνηθίσει και μου αρέσει στα καλοκαιρινά φαγητά πάρα πολύ. Λοιπόν, το αραδιάζω μέσα στο κιμά μας. Νομίζω αυτό είναι μικρό, θα το αλλάξω τώρα και θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, πήρα ένα σκεύος μεγαλύτερο για να μην με δυσκολέψει να το ανακατέψω. Και μέσα στο κιμά μας βάζω πελτέ, περίπου μισό από την ποσότητα που σας έχω δείξει, έτσι, και άλλο μισό θα πάει στη σάλτσα μας. Λοιπόν, βάζω μαύρο πιπέρι, ρίγανη, αλάτι, προσεκτικά όμως το αλάτι, να έχουμε υπόψη ότι οι μελιτζάνες μας έχουν αλάτι και θα έχει αλάτι και η σάλτσα. Λοιπόν, και το ανακατεύω. Ετοιμάζουμε το κιμά, δηλαδή ο κιμάς μας θα είναι ομός. Θα δοκιμάσουμε και το αλάτι, αν θα χρειαστεί θα προσθέσουμε. Γι' αυτό είπα μη βάλετε, όταν γράφω στις συνταγές από κάτω αλάτι, δεν σας προσδιορίζω ακριβώς πόσο αλάτι, γιατί πρώτο είναι θέμα γούστου, δεύτερο το αλάτι από αλάτι, όπως το αλεύρι από αλεύρι διαφέρει πάρα πολύ. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Βλέπετε ότι δεν έχω βάλει καθόλου λάδι μέσα, γιατί στο σύνολο 700 γραμμάρια κιμά, 400 γραμμάρια είναι καθαρό μοσχάρι χωρίς λίπος. Λοιπόν, και τα 300 γραμμάρια είναι το χοιρινό. Και το ένα κρέας και το άλλο θα βγάλει το λίπος το δικό του, οπότε είναι περιττό να βάλουμε και εμείς λάδι, γιατί δεν θα προσθέσει τίποτα εκτός από θερμίδες. Και πάντα ένα παρθένο ελαιόλαδο είναι δηλαδή πιο καλό να το βάζουμε σε ομή μορφή ή τουλάχιστον λίγο πριν τελειώσει, ολοκληρωθεί το φαγητό μας από πάνω, έτσι. Λοιπόν, δοκιμάζω το αλάτι. Δεν θα βάλω άλλο, είναι αρκετό και ο κιμάς μας είναι έτοιμος. Περιμένουμε λοιπόν τις μελιτζάνες. Λοιπόν, και όσο ετοιμάζονται τα άλλα,
Εμείς έχουμε να κάνουμε δουλειά εδώ. Εγώ θα πάρω αυτή την κατσαρόλα. Τα υπόλοιπα πώς μπορεί να φτιαχτεί αυτό το φαγητό θα σας πω στο τέλος του βίντεο όταν θα συζητάμε για το φαγητό. Ωστόσο, εγώ πρέπει να το προετοιμάσω για να μπορέσω να συνεχίσω τη δουλειά μου. Λοιπόν, βάζω περίπου ένα κουτάλι της σούπας λάδι. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Όλες αυτές τις ουρίτσες που έχουμε κόψει από μαϊντανό και από κόλιαντρο, τις βάζουμε από κάτω στο πυθμένα της κατσαρόλας ή του σκεύους που θα φτιάξετε για να ακουμπήσουμε από πάνω τις μελιτζάνες μας. Οπότε, είναι έτοιμο αυτό και πάμε να ετοιμάσουμε τα υπόλοιπα. Επίσης, πρέπει να προετοιμάσουμε, εγώ θα κόψω αυτή τη στιγμή 3 ντομάτες, έτσι. Λοιπόν, και αν θα χρειαστεί, θα προσθέσω άλλη μία. Θα σας γράψω ακριβώς πόσες θα χρησιμοποιήσω. Αλλά θα το δείτε κιόλας. Λοιπόν, όπως είναι η ντομάτα, την κόβουμε στρογγυλές φέτες, περίπου 1 εκατοστό την κάθε μία. Ωραία, την βάζουμε στην άκρη. Έτοιμες είναι οι ντομάτες μας. Λοιπόν, πέρασαν 20 λεπτά. Έχουν μαλακώσει οι μελιτζάνες μας. Τις βγάζουμε και αφήνουμε λίγο να κρυώσουν. Και μέχρι να κρυώσουν οι μελιτζάνες, εμείς θα κόψουμε την πιπεριά. Η Λίζα είναι από κάτω γιατί αυτό είναι δικό της κομμάτι. Ορίστε. Λοιπόν, και κόβουμε τέτοιες ροδέλες, λεπτές. Ωραία. Θα κόψω μία πιπεριά, θα χρειαστώ τη δεύτερη, θα την κόψω μετά. Και αυτό είναι της Λίζας. Λοιπόν, αυτά που κόψαμε στρογγυλά και αυτά θα τα κάνουμε στη μέση. Έτοιμα λοιπόν και τώρα θα ξεκινήσουμε την συναρμολόγηση. Τώρα ξεκινάει το πιο δημιουργικό κομμάτι, δηλαδή παίρνουμε όπως είναι την μελιτζάνα μας, παίρνουμε τον κιμά όπως είναι και τον απλώνουμε το κιμά πάνω σε όλη την επιφάνεια της μελιτζάνας. Προσπαθούμε να το κολλήσουμε λιγάκι με αυτό το τρόπο. Να μην έχει κενά και γυρνάμε τη μελιτζάνα ρολό. Βλέπετε, λοιπόν, έχω βάλει εδώ μία τάβλα για να τα ετοιμάσω πρώτα και μετά θα το βάλουμε μαζί στη κατσαρόλα. Θα σας δείξω με ποιο τρόπο θα το βάλω. Λοιπόν, όπως είναι η μελιτζάνα μας, βλέπετε, γι' αυτό το κόβαμε λεπτά για να μπορέσει να είναι ευλίγιστο. Οπότε, η μεριά αυτή που είναι με πάπρικα και λάδι, έτσι, θα τη βάλουμε από μέσα. Να δώσει και αυτό γεύση στο κιμά μας. Ωραία, καλύπτουμε και κάνουμε ένα μικρό ρολάκι. Γι' αυτό όταν θα επιλέγετε τις μελιτζάνες, προσπαθήστε να είναι όλες οι μελιτζάνες που θα πάρετε του ίδιου μεγέθους. Να μην είναι η μία χοντρή, η άλλη να είναι λεπτή. Προσπάθηστε, δύσκολο βέβαια, αλλά στη λαϊκή πιστεύω ότι μπορείτε να το κάνετε. Και λίγο να σκιστεί, δεν μας πειράζει καθόλου.
Γι' αυτό είπα ότι για λίγο πρέπει να το βάλουμε στο φούρνο, maximum για 20 λεπτά, για να γίνουν ευλίγιστα και όχι να ψηθούν πάρα πολύ. Γιατί αν θα ψηθούν, θα διαλύονται. Και εμείς δεν θέλουμε να διαλύονται, γιατί πρέπει να τις τυλίξουμε. Λοιπόν, πάρα πολύ απλά. Έτσι, η διαδικασία είναι η προετοιμασία αυτή που μας πήρε το χρόνο. Από εδώ και πέρα είναι πάρα πολύ γρήγορη η διαδικασία και καθόλου δύσκολη. Και τώρα ξεκινάμε στην αρμολόγηση. Λοιπόν, όπως είναι η κατσαρόλα μας, έτσι, αρχίζουμε και στρώνουμε με αυτόν τον τρόπο. Η άκρη να ακουμπάει το προηγούμενο. Με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, όπως στρώσαμε με αυτόν τον τρόπο, νομίζω χωράει άλλο ένα, για να είναι πιο σταθερά. Λοιπόν, όπως είναι, βλέπετε, αρχίζουμε και βάζουμε τις ντομάτες με αυτόν τον τρόπο. Αν θα σας μείνουν, κάνετε μία σαλάτα. Εγώ θα το φάω ξασαλάτα. Λοιπόν, θα βάλω άλλο ένα εδώ. Ωραία. Βλέπετε τι κάναμε, έτσι. Συνεχίζουμε. Βάλαμε. Και σε αυτό εδώ το σημείο βάζουμε τις πιπερίες. Μπορείτε να βάλετε όσες θέλετε, με αυτό το τρόπο. Θα δώσει γεύση, έτσι. Και το χρώμα φυσικά θα μας δώσει. Λοιπόν, ωραία. Και έχουν μείνει δύο και τις βάζουμε και αυτές. Λοιπόν, ωραία. Με αυτόν τον τρόπο τα στρώσαμε και τώρα θα φτιάξουμε μία σάλτσα και θα ολοκληρώσουμε. Και τώρα θα φτιάξουμε μία απλή σάλτσα. Μέσα στο μπολ που θα ανακατέψουμε όλα, βάζω πελτέ. Είναι ένα κουτάλι λίγο παραπάνω της σούπας γεμάτο. Λοιπόν, θα βάλω λίγο αλάτι, μισό κουταλάκι του γλυκού, αυτό είναι το μισό. Και άμα χρειαστεί θα προσθέσουμε, το αραιώνω με ζεστό νερό. Οι γεύσεις είναι αρκετές εδώ, για να προσθέτουμε και εδώ θα είναι υπερβολικό. Αφού αραιώσαμε την ντομάτα, να έχετε υπόψη ότι η ντομάτα θα δώσει και αυτή το ζωμό της. Και σιγά σιγά περιχύνω όλο το φαγητό. Δεν χρειάζεται να το σκεπάσει μέχρι τη μέση. Και λίγο λαδάκι από πάνω. Δεν χρειάζεται παραπάνω, όχι φανατικά πράγματα. Και είναι έτοιμο να το βάλουμε να ψηθεί. Βάλαμε λοιπόν πάνω στο μάτι, στο δυνατό, μέχρι να πάρει την πρώτη βράση. Μόλις θα ξεκινήσει να κοχλάζει λιγάκι, θα το χαμηλώσω στο 6,5-7 και θα τα αφήσω για 25 λεπτά. Και ήρθε η στιγμή να το δοκιμάσουμε. Η πιο ωραία στιγμή όλου του βίντεο. Καλά, ότι είναι ευπαρουσίαστο, το είδατε.
Και πάμε τώρα να δούμε τι φτιάξαμε. Θα πάρω από μέσα ένα και δύο. Λίγη σαλτσούλα. Λίγη πιπεριά από μέσα. Και δοκιμάζω. Ζεστό βέβαια ακόμα. Το αφήσαμε λίγο. Πρέπει να κάτσει κανένα 20 λεπτό. Για να δούμε πώς κόβεται καταρχήν. Εντάξει. Κορίτσια, τι μπάρκουλοι μου λέτε. Τύφλα να έχουν οι λαχανοδολμάδες. Μακράν. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ζεστό. Θα ήθελα να το ξαναδοκιμάσω, αλλά είναι πάρα πολύ ζεστό και εγώ με. Λοιπόν, αλλά για τη γεύση θα μιλήσουμε τώρα αργότερα. Παρακαλώ. Αυτή είναι η πρώτη μορφή που σας δείχνω και τα υπόλοιπα θα πούμε τώρα μιλώντας. Να ευχαριστήσω τον οπερατέρ και την καλή ιδέα που μας έδωσε με το κόψιμο στις μελιτζάνες και τα υπόλοιπα θα πούμε στη συνέχεια. Και ήρθε η ώρα να το αναλύσουμε τώρα, το φαγητό που φτιάξαμε. Καταρχήν, να μου γράψετε πρώτο, ποιος ήξερε αυτό το φαγητό, ποιος ήξερε αυτό το πιάτο, δηλαδή ρολάκια μελιτζάνες, τυλιγμένα με κιμά, αν το ξέρετε. Αν δεν το ξέρετε, να μου γράψετε, εννοείται, αν σας άρεσε η συνταγή. Από εκεί και πέρα θα πω εγώ τι θα άλλαζα στο συγκεκριμένο πιάτο, αν και μου αρέσει πάρα πολύ έτσι όπως είναι. Λοιπόν, οι εκδοχές είναι δύο να το φτιάξεις. Να το φτιάξεις έτσι όπως το έκανα εγώ και επίτηδες σας το έδειξα στη κατσαρόλα πάνω στο μάτι και δεν σας έδειξα με άλλο τρόπο που θα σας πω σε λίγο. Επειδή είναι καλοκαιρινό φαγητό, έτσι, και το καλοκαίρι προσπαθούμε να μην ανάβουμε το φούρνο συνέχεια. Είναι ένα φαγητό καλοκαιρινό, πιστεύω, διότι μελιτζάνα στο δικό μου το σπίτι, το έχω πει πάρα πολλές φορές, στο δικό μου το σπίτι δεν μπαίνει το χειμώνα σε καμία περίπτωση, σε καμία όμως. Νομίζω ότι και κατ' εξαίρεση δεν έχω φτιάξει τίποτα από μελιτζάνα το χειμώνα. Είναι δηλαδή από τα τέλη Μαΐου αρχίζω και το παίρνω μέχρι το Σεπτέμβρη. Και μετά σταματάω. Λοιπόν, γι' αυτό και θεωρώ ότι αυτό το φαγητό είναι καλοκαιρινό. Κιμάς που έβαλα ήταν 400 γραμμάρια άπαχο μοσχάρι και 300 γραμμάρια μπούτι κυρινό. Είδατε ότι δεν έχω βάλει επιπλέον λίπος μέσα, ούτε λάδι, ούτε πόσο μάλλον βούτυρο, κάποιο άλλο λιπαρή ουσία και είναι αρκετά ελαφρύ από την άποψη ότι εγώ στη συγκεκριμένη ποσότητα και στη συγκεκριμένη κατσαρόλα έχω βάλει συνολικά maximum 100 ml. Maximum σας λέω. Δεν νομίζω ωστόσο ότι ήταν το, γύρω στα 70 εκεί. Δηλαδή συνολικά που έχω βάλει στον πάτο της κατσαρόλας και μετά από πάνω λίγο. Τι θα πρόσθετα στο κιμά. Για πιο μαλακό, πιο μαλακιά υφή του κιμά, ίσως θα έτριβα μέσα στο κιμά μία μικρή πατάτα. Αυτό το κόλπο το κάνω με μπιφτέκια εγώ. Δηλαδή αντί για ψωμί που βάζουν μέσα στο κιμά, εγώ τρίβω μία πατάτα. Η μία πατάτα έχει άμυλο, μαλακώνει αρκετά το μπιφτέκι και βγαίνει το μπιφτέκι αφράτο χωρίς ψωμί. Μαλακό και αφράτο. Λοιπόν, ίσως πάλι σας λέω ότι στον κιμά εδώ άλλη φορά θα προσθέσω
τριμμένη πατάτα στο ψηλό τρίφτη. Λοιπόν, η μελιτζάνα θα την άφηνα έτσι όπως είναι, δηλαδή θα την έβαζα στο φούρνο για 20 λεπτά ίσα ίσα για να μαλακώσει, να μπορέσουμε να την τυλίξουμε, δηλαδή να είναι πιο ευλίγιστη. Αυτό που θα έκανα είναι να αντικαταστήσω μελιτζάνες φλάσκες με αγιορίτικη, πιο μακριές, με λιγότερα σπόρια μέσα και πιστεύω ότι η σάρκα είναι πιο συμπαγής στην αγιορίτικη και είναι πιο νόστιμη. Και εκτός των άλλων, επειδή είναι μακριά, αρκετά μακριά, συγκριτικά με φλάσκες, έτσι, είναι ότι το ρολό που θα στρίψουμε θα έχει περισσότερες στρώσεις και θα έχει περισσότερο ενδιαφέρον. Θα έχετε περισσότερη μελιτζάνα όπως. Αυτό ό,τι αφορά τη μελιτζάνα. Δεν θα τη τηγάνιζα, αν θα θέλετε να τηγανίσετε, ας πούμε, δεν θα το συνιστούσα, γιατί αμέσως γίνεται το φαγητό πιο βαρύ. Όσο και να προσπαθείτε η μελιτζάνα να μην ρουφήξει το λάδι, να την βάλετε στο απορροφητικό χαρτί, να φύγουν τα λάδια, λάδι έχει. Δηλαδή και η διαφορά που θα έχει θα καταλάβετε στη σάλτσα, η οποία σάλτσα θα είναι από πάνω όλο λίπος. Λοιπόν, συνεπώς αυτό που δείχνω στο φούρνο για 20 λεπτά να μαλακώσει, αυτό είναι το ιδανικό. Επίσης, αυτό που έκανα, την επάλυψη που έκανα λάδι με πάπρικα καπνιστή, εντάξει, η πάπρικα καπνιστή δεν συνηθίζεται πολύ στην Ελλάδα, είναι πιο ανατολίτικο μπαχάρι, ζαρζαβατικό, δεν ξέρω τι, αρωματικό. Λοιπόν, παρόλα αυτά χαρίζει μία πάρα πολύ ωραία γεύση του ψητής μελιτζάνας, έτσι. Τώρα, αν δεν σας αρέσει, μπορείτε να το αντικαταστήσετε, πάλι σας είπα, με πάπρικα, την κόκκινη τη γλυκιά, ή να μην τη βάλετε καθόλου, να κάνετε μία επάλυψη με λίγο λαδάκι και τελείωσα. Με λίγο όμως, όχι πολύ φανατικά, ξέρετε. Τώρα, ο τρόπος που θα το μαγειρέψουμε. Ιδανικό, τώρα που το βλέπω, έτσι, τώρα που έχει ρουφήξει, έχει κρυώσει, έχουν απλωθεί οι γεύσεις και τα λοιπά. Από γεύση, εντάξει, δεν το συζητώ, είναι σούπερ. Λοιπόν, ωστόσο, πιστεύω και αυτό θα σας πω εγώ, επειδή την Κυριακή, αυτή που μας έρχεται, έχω τραπέζι εγώ και θα το φτιάξω. Αλλά θα το φτιάξω στο φούρνο. Καταρχήν, στο φούρνο τι γίνεται. Ψήνεται και από πάνω, δηλαδή δεν το σκεπάζεις και δίνει άλλη υφή. Κακά τα ψέματα, ξέρουμε πολύ καλά ότι τα φαγητά που γίνονται στο φούρνο είναι μακράν πιο νόστιμα. Λοιπόν, και δίνουν τελείως άλλη υφή στο φαγητό. Και τώρα που θα φτιάξω στο φούρνο και θα βάλω λιγότερη σάλτσα. Γιατί οι ντομάτες, θυμάστε που σας είπα όταν έφτιαχνα, λέω να έχετε υπόψη ότι οι ντομάτες θα δώσουν το χυμό τους, οπωσδήποτε, όπως και οι πιπεριές. Ξέρουμε όταν βάζουμε λαχανικά να ψήνονται, το νερό πρέπει να βάζουμε ελάχιστο, γιατί οπωσδήποτε τα λαχανικά βγάζουν το δικό τους ζωμό. Αυτό που θα έκανα, ίσως θα το κάνω εγώ σας το λέω τι θα έκανα εγώ, σαν μία πρόταση που θα μπορούσατε να κάνετε και εσείς, έτσι. Ενώ πάρα πολύ ωραίο εμφανισιακά, ας πούμε, είναι πιο έτσι όμορφο πάνω στο τραπέζι, να είναι σε στρογγυλό ταψί, γιατί βάζουμε και τις ντομάτες γύρω-γύρω, φαίνεται αυτή η στρώση, φαίνονται οι στρώσεις της πιπεριάς. Ωστόσο, πιστεύω πως αν θα το βάλουμε σε ένα ορθογώνιο ταψί ή τετράγωνο ταψί με τον τρόπο, με τη σειρά της μελιτζάνες και μετά από κάθε σειρά θα βάλουμε μία ντομάτες, μία πιπεριά, μία ντομάτες, μία πιπεριά και αυτό θα είναι αρκετά ευπαρουσίαστο στο τραπέζι, έτσι. Αυτή τη φορά θα κάνω αυτό, δηλαδή για την Κυριακή, το τραπέζι της Κυριακής, γιατί θα έχω
2 φαγητά, θα έχω αυτές τις μελιτζάνες και θα έχω και τις πατάτες αυτές που σας έχω δείξει, που είναι με κρέμα γάλακτος στο φούρνο, σουβλέ πατάτας. Λοιπόν, και πιστεύω επειδή αυτά θα κάνω ένα τραπέζι λίγο ethnic, από την άποψη ότι το τραπεζομάντιλο θα είναι ethnic. Λοιπόν, τα πιάτα δεν θα είναι λευκά, θα είναι μαύρα, θα έχει κόκκινο το τραπέζι, δηλαδή χρώματα να παίζουν. Τα σκεύη που θα βάλω εγώ θα είναι κόκκινα. Τα ίδια, τα έχετε δει πολλές φορές, απλά έχω αυτές τις λοιπόν κεραμικά σκεύη, σε 3 μεγέθη, ας πούμε, το μεγάλο, το μεσαίο και το μικρό. Οπότε εγώ θα χρησιμοποιήσω το μεσαίο και το μικρό και εφόσον θα τα βάλω αυτά και τα 2 στο τραπέζι, να σερβίρεται ο καθένας ξεχωριστά, δηλαδή να παίρνει όσο θέλει, θα μπουν πάνω στο τραπέζι μαζί με αυτά τα σκεύη και θεώρησα ότι είναι πιο σωστά αισθητικά να είναι το ίδιο σκεύος και στο ένα φαΐτο και στο άλλο. Εφόσον δεν θα έχει τίποτε άλλο, δηλαδή και σαλάτα και τελείωσε αυτό, γιατί είναι μεσημεριανό φαΐτο, δεν είναι κάτι, δεν είναι τραπέζι μεγάλο. Λοιπόν, και θα το φτιάξω και θα σας πω πώς μου βγήκε, θα σας γράψω πώς μου βγήκε το ψητό. Όχι βραστό όπως σας το έδειξα. Λοιπόν, επίσης, τι θα μπορούσα να προσθέσω. Επίσης, αυτό που θα μπορούσε να είναι εκείνο που θα φτιαχτεί στο φούρνο, να γίνει γιαουρτλού. Έτσι. Δηλαδή, προς το τέλος, αφού θα ψηθεί, να πάρουμε γιαούρτι σακούλας και στραγγιστό που λέμε, και να το ανακατέψουμε, προσοχή εδώ, με λίγη πάπρικα κόκκινη, γλυκιά, με λίγη πάπρικα καυτερή και με λίγη πάπρικα καπνιστή. Να κάνουμε αυτό το μίξ και αν θέλουμε λίγη σκόνη από σκόρδο. Σκόνη όμως, όχι φρέσκο σκόρδο, έτσι. Και ναι, αυτά που σας είπα, να ανακατέψουμε, να κάνουμε μία σάλτσα, να τα αραιώσουμε με ελάχιστο νερό και προς το τέλος να το περιχύνουμε όλο το φαγητό από πάνω και να αφήσουμε ακόμα για 5-10 λεπτά στο φούρνο στον αέρα και βγάζουμε. Λοιπόν, αυτό μπορούμε να κάνουμε εάν το γαρνίρισμά μας είναι σκέτο. Αν το γαρνίρισμά μας είναι σαν αυτό που θα παρουσιάσω εγώ, δηλαδή σουφλέ πατάτας που ήδη έχει σάλτσα μέσα, δηλαδή κρέμα γάλακτος, τυριά και ούτω καθεξής, δεν ταιριάζει γιαούρτι. Πρέπει να είναι σκέτο, να φαίνεται το κρέας, να φαίνεται το κιμάς εννοώ, να φαίνεται η μελιτζάνα και στο πιάτο θα παρουσιαστεί έτσι λίγες μελιτζάνες, ρολάκια και δίπλα λίγες πατατούλες. Ποια σαλάτα? Λοιπόν, στην περίπτωση τη δική μου εγώ δεν θα ήθελα κάποια άλλη σαλάτα, δηλαδή πράσινη, ξέρω εγώ με ρόκα κτλ. Δεν νομίζω ότι ταιριάζει. Ταιριάζει πάρα πολύ σκέτη ντομάτα, άντε και με λίγη πιπεριά μέσα. Εφόσον βάλαμε μέσα στο φαγητό, δηλαδή βάλαμε στρώση από φέτες ντομάτας και πιπεριάς, πιστεύω ότι είναι πιο σωστό να το συνεχίσουμε με αυτό, δηλαδή να μην το πάμε σε άλλη κατηγορία, πράσινη σαλάτα με μαρούλι ή με όλες αυτές οι πράσινες σαλάτες γνωστές. Ακόμα και η ρόκα δεν το πάει. Πιστεύω πως είναι καθαρές οι γεύσεις αυτές και καλό είναι τις γεύσεις αυτές να μην τις μπερδεύουμε για να τα απολαύσουμε καλύτερα, έτσι. Λοιπόν, γιατί απολαμβάνεις, τη γεύση νιώθεις και εδώ θα θυμηθώ εγώ μία κουβέντα που είχα κάποτε με την τελευταία δασκάλα μου στην όπερα, την Fiorella Carmen Forti, η οποία ήταν πολύ καλή μαγείρισα, να φανταστείτε, ιταλικής καταγωγής εννοείται, παντρεμένη εδώ, με έναν αφοπλιστή, έχει φύγει από τη ζωή, εξαιρετική γυναίκα, εξαιρετικές γνώσεις, εξαιρετική αηδός, σολίστ. Δεν έφτιαχνε ποτέ, μα ποτέ,
δεν αγόραζε πάστα. Το έφτιαχνε μόνη της στο σπίτι. Δηλαδή δεν μπορούσε κανένας, και κάποτε, κανένας να της πει, ας πούμε, πήγαινε να πάρεις μία πάστα κτλ. Δεν υπήρχε περίπτωση, τα έφτιαχνε μόνη της, είχε τη μηχανή. Λοιπόν, τι ταλιατέλες, τι παπαρντέλες, τα πάντα. Λοιπόν, και η οποία μου είπε κάποτε ότι αυτό που πρέπει να καταλάβει ο άνθρωπος, είχαμε έτσι μια φιλοσοφική συζήτηση, είναι ότι σε όλα τα πράγματα πρέπει να υπάρχει ένα όριο. Έτσι, όταν οριάζει η φαντασία κτλ. Δεν είναι καλό, αλλά δεν είναι πάρα πολύ καλό. Από την άποψη ότι πολλές φορές παραφερόμαστε και κάνουμε πράγματα τα οποία δεν χρειάζεται. Δηλαδή να μπερδεύουμε τις γεύσεις. Γιατί είπα αυτό? Γιατί αυτό ισχύει για όλες τις περιπτώσεις της ζωής και στην καθημερινότητά μας. Έτσι, λοιπόν, να είμαστε λίγο συγκρατημένοι. Ναι, δεν είπα κουμπωμένοι, συγκρατημένοι. Έτσι. Ό,τι επιτρέπεται να πούμε. Ακόμα και το χιούμορ, εγώ είμαι ο άνθρωπος του χιούμορ, έτσι, δεν μπορώ να κάνω παρέα με ανθρώπους που δεν το έχουν. Παρ' όλα αυτά όμως, δηλαδή, ακόμα και το χιούμορ, τα αστεία πρέπει να έχουν τη θέση τους. Έτσι, είναι διαμάντια. Δεν μπορείς συνέχεια να είσαι χαχαχούχα, δεν λέει. Δεν είπα ότι να είσαι με κατεβασμένα μούτρα κάτω και να χαλάς τη διάθεση αλλωνών που είναι δίπλα σου, σε καμία περίπτωση. Αλλά όχι να τους βάζεις και σε μία θέση πάρα πολύ άβολη με το χιούμορ, έτσι, το οποίο δεν κολλάει πάντα και δεν κολλάει παντού. Έτσι. Άρα μέτρο. Λοιπόν, είναι και στο φαγητό, δηλαδή όταν προσφέρουμε κάτι, προσπαθούμε να φτιάχνουμε τέτοιο μενού το οποίο θα συνδέεται το ένα με το άλλο. Όχι να δείξουμε ότι εμείς έχουμε αυτό τώρα, έχουμε π.χ. νουά στην κατάψυξη ή έχουμε ψαρονέφρι και πρέπει να το βάλουμε, να το μπουκώσουμε. Όχι. Τι πάει με το νουά? Αυτό. Τι πάει με το ψαρονέφρι? Αυτό. Καταλάβατε, λοιπόν, για να αναδεικνύεται η γεύση του βασικού υλικού, δηλαδή το κύριος πιάτο που έχουμε στο τραπέζι, όλα τα συμπληρωματικά να αναδεικνύουν την γεύση του βασικού, αυτό που θέλουμε να δείξουμε, το βασικό πιάτο. Έτσι, λοιπόν, πιστεύω ότι κάναμε μια πάρα πολύ καλή ανάλυση και για αυτό το φαγητό. Ελπίζω να το φτιάξετε. Πάλι σας λέω, περιμένω να μου γράψετε αν το ξέρετε ή αν δεν το ξέρετε, αν σας άρεσε και αυτή η ιδέα. Σαφώς δεν είναι δική μου, έτσι, λοιπόν, είναι πολίτικο φαγητό, αυτό φαίνεται και από τα υλικά και από τον τρόπο, ωστόσο μπορούσε να είναι κάλλιστα και ελληνικό φαγητό, έτσι. Λέω, κανένας δεν ξέρει εν τέλει ποια είναι η μαμά, ας πούμε, του συγκεκριμένου. Λοιπόν, θέλω να μοιράζεστε το βίντεο, με βοηθάει πάρα πολύ, προωθεί το κανάλι και αν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα και πιστεύετε ότι αυτό το κανάλι είναι για σας, ένα like, μια εγγραφή, ένα σχόλιο, ευπρόσδεκτο. Λοιπόν, και εδώ θα σας αποχαιρετήσω. Εμείς φάγαμε, ο οπερατέρ το τσάκισε μεταξύ μας, του άρεσε πάρα πολύ και ελπίζω ότι και η άλλη εκδοχή στο φούρνο θα αρέσει στους καλεσμένους μου την Κυριακή. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Έλα να σε δουν τα κορίτσια. Ανέβα. Ανέβα. Να, ορίστε. Αν θα πει δε τώρα μόνη της, δεν θα έκανε αυτό. Πόσο ανάποδη star. Λοιπόν, και εδώ αποχαιρετάμε. Ήμασταν στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα, την Diva Starlet Lisa και τον οπερατέρ που δέχεται πολλά συγχαρητήρια για τα πλάνα που τραβάει και τις ιδέες που μας δίνει. Σας φιλώ πολύ, να μου είστε καλά, γεια σας.